Λοιπόν, σε όλα αυτά τα πολύ αισιόδοξα και ελπιδοφόρα θα παραμείνουμε για λίγο ακόμα, κυρίες και κύριοι, διότι έχω την αίσθηση ότι θα κάνουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με την κυρία Μαρίνα Σελήνη Κατσαΐτη, η οποία είναι αναπληρώτρια καθηγήτρια και πρόεδρος του Τμήματος Περιφερειακής και Οικονομικής Ανάπτυξης του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Στην Άμφισσα, παρακαλώ, σε ένα στοίχημα που από ό,τι καταλαβαίνω το έδωσε, το έβαλε η κυρία Κατσαΐτη και προφανώς έχει κερδιθεί, και για αυτές τις προοπτικές και ευκαιρίες θα μιλήσουμε αμέσως τώρα, γιατί έτσι κι αλλιώς τα παιδιά αυτό το χρονικό διάστημα βρίσκονται στη διαδικασία της συμπλήρωσης και κατάθεσης του μηχανογραφικού. Συνεπώς αυτή η κουβέντα θα έχει πολύ ενδιαφέρον να την κάνουμε αμέσως τώρα. Κυρία Κατσαΐτη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είπα κάτι, ότι δώσατε ένα πολύ μεγάλο στοίχημα και έχω την αίσθηση από όσα ενημερώνουμε και πληροφορούμε ότι το έχετε κερδίσει. Είναι έτσι? Ελπίζω πως ναι, ελπίζουμε πως όλες οι προσπάθειες που έχουμε καταβάλει τα προηγούμενα χρόνια, αλλά κυρίως τα τελευταία 2 χρόνια, ότι αποδίδουν. Οι δείκτες δείχνουν ότι αποδίδουν, τα αποτελέσματα της πιστοποίησης του τμήματος, τα επαγγελματικά δικαιώματα, καθώς και το πόσο ευχαριστημένοι είναι οι φοιτητές μας από την εμπειρία του στο τμήμα, νομίζω δείχνουν σε αυτή την κατεύθυνση. Συνεπώς το ερώτημα είναι συγκεκριμένο. Γιατί να επιλέξει κάποιος το Τμήμα Περιφερειακής Οικονομικής Ανάπτυξης του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών στη Λάρισα, στην Άμφισσα? Καταρχάς να πούμε, γιατί πολλές φορές αυτό που συμβαίνει είναι ότι ο τίτλος, το όνομα ενός τμήματος μπορεί να είναι λίγο παραπλανητικό. Να πούμε λοιπόν ότι πρόκειται για ένα τμήμα οικονομικής επιστήμης. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, εμείς βγάζουμε οικονομολόγους. Έτσι, οπότε όλα τα παιδιά τα οποία αυτή τη στιγμή ονειρεύονται να σπουδάσουν οικονομικά, έχουν άλλο ένα τμήμα το οποίο μπορούν να επιλέξουν. Ήδη οι πρώτοι απόφοιτοι του τμήματός μας έχουν βγει από τον προηγούμενο Σεπτέμβριο και έχουν εγγραφεί στο Οικονομικό Επιμελητήριο Ελλάδος, έχουν όλα τα επαγγελματικά δικαιώματα του οικονομολόγου και επίσης το τμήμα έχει ενταχθεί στις προκηρύξεις του ΑΣΕΠ στο γνωστό ΠΕ80 Διοικητικού Οικονομικού. Η αλήθεια είναι, κυρία Κατσαΐτη, ότι μιλάμε για μία επιλογή, για μία κατεύθυνση σε ένα ευρύ πεδίο εργασίας, εκεί έξω στην αγορά. Δηλαδή αυτό που τα παιδιά σκέφτονται και κανείς το καταλαβαίνει με όλα τα προβλήματα, με όλα τα ζητήματα που έχουν να αντιμετωπίσουν, ότι στην αγορά της χώρας μας, στην Ελλάδα, μπορούν να βρουν εργασία, μπορούν να δουλέψουν, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και αν θέλετε, αυτό είναι το δεύτερο μεγάλο στοίχημα το οποίο έχετε να βάλετε, και εσείς και όλοι οι υπόλοιποι συνάδελφοί σας που εργάζεστε και προσφέρετε ό,τι μπορείτε με τις δυνάμεις που έχετε στα παιδιά που επιλέγουν το συγκεκριμένο τμήμα. Έτσι δεν είναι? Να μην χρειαστεί κανείς να σκεφτεί ότι πρέπει να φύγω από τη χώρα μου. Όχι, όχι. Τα παιδιά όταν μπορούν να σπουδάσουν στον τόπο τους, καλό είναι να σπουδάζουν στον τόπο τους. Και έχω να σας πω, γιατί έχω σπουδάσει και στην Ελλάδα και στην Αγγλία και στην Αμερική, ότι δεν υστερούν σε τίποτα οι σπουδές στην Ελλάδα. Έχουμε ένα τμήμα νέο, το οποίο έχει νέο σε ηλικία επιστημονικό προσωπικό, αλλά και αναγνωρισμένο, το οποίο είναι διεθνούς επιστημονικού κύρους. Δεν έχουμε κάτι να ζηλέψουμε από τμήματα του εξωτερικού, από τα αντίστοιχα πανεπιστημιακών ιδρυμάτων του εξωτερικού. Κυρία Κατσαΐτη, είπατε κάτι πάρα πολύ σημαντικό όταν ξεκινήσαμε αυτή την κουβέντα, ότι καμιά φορά ο τίτλος, η ονομασία μπορεί να μπερδέψει, μπορεί να μας βάλει σε άλλες σκέψεις, και είναι αυτό ακριβώς το διατάφτα. Εγώ έχω κατανοήσει τα τελευταία χρόνια με τις τόσες σχολές και τα πολλά τμήματα πια που υπάρχουν μέσα στο μηχανογραφικό, ότι πολλές φορές τα παιδιά, και μέσα από το ρεπορτάζ το έχει δείξει αυτό η καταγραφή, διαβάζουν αυτό που βλέπουν εκείνη την ώρα και νομίζουν ότι μόνο αυτό είναι. Τελικά δεν είναι. Υπάρχουν σχολές και τμήματα με τέτοιες ευκαιρίες και τέτοιες δυνατότητες που κανείς δεν το πιστεύει. Δηλαδή, εγώ προσφάτως, και το λέω από το Δημοκρίτιο, από μια εμπειρία που είχα πριν από λίγες ημέρες, μου εξηγούσαν στο τμήμα βιολογίας, για παράδειγμα, το τι προοπτικές ανοίγονται στα παιδιά, αλλά δεν το γνωρίζουν, γιατί μένουν μόνο στον τίτλο και σου λέει: εγώ θα περιοριστώ, θα μείνω μόνο εδώ, θα κάνω μόνο αυτό. Και τελικά δεν είναι καθόλου έτσι τα πράγματα. Ναι, έτσι είναι όπως το λέτε, και θα σας πω ότι εμείς έχουμε και μια δεύτερη παγίδα να αντιμετωπίσουμε. Είμαστε κάτω από την ομπρέλα του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών, το οποίο είναι το τρίτο αρχαιότερο πανεπιστημιακό ίδρυμα στην Ελλάδα, ένα πολύ σοβαρό πανεπιστήμιο, το οποίο έχει μόνο ένα τμήμα χωρίς γεωπονικά μαθήματα, και αυτό είναι το δικό μας.
Άρα, όταν ένας φοιτητής βλέπει Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και δεν σκέφτεται, δεν θέλει να σπουδάσει γεωπονία. Συνήθως τι σχέση έχω εγώ που θέλω να γίνω οικονομολόγος, Καταλαβαίνετε τι σημαίνει, το προσπερνάει. Και υπάρχει και αυτό το θέμα, δηλαδή το αντιμετωπίζουμε πάρα πολύ. Οπότε η ενημέρωση, εν προκειμένου από εσάς, είναι πολύτιμη για εμάς, για να μάθουν τα παιδιά και οι γονείς τι ακριβώς κάνουμε. Είναι αυτός ο περίφημος και περιβόητος επαγγελματικός προσανατολισμός, κυρία Κατσαΐτη, στη μεγάλη εικόνα, στην ευρεία εικόνα, που δεν δίνεται με το σωστό τρόπο στα παιδιά τη στιγμή που πρέπει να σκεφτούν, να επιλέξουν, να προτιμήσουν, να ονειρευτούν, γιατί και αυτό το έχουμε ξεχάσει και εγώ θα το βάλω στην κουβέντα μας, πέρα από όλα τα υπόλοιπα, αλλά είναι αυτός ο έρμος επαγγελματικός προσανατολισμός που λείπει, που απουσιάζει, που αν ο κύριος Κερακάκης κάνει αυτό που είπε, ότι από φέτος, την πρώτη λυκείου, θα μπει αυτό υποχρεωτικά μέσα στα σχολιά, ενδεχομένως και να απλοποιήσει λίγο τις διαδικασίες, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εμείς είχαμε κάνει πέρσι μία ημερίδα, φέραμε στην Άμφισσα όλα τα λύκεια του νομού Φωκίδας και μάλιστα η εκδήλωση ήταν και υβριδική, δηλαδή ήταν ανοιχτό μέσω του WebEx, η ημερίδα, σε πανελλαδικά. Είχαν μπει πάνω από 20-30 λύκεια στην επικράτεια, από σχολεία τα οποία βρίσκονται στα Γιαννιτσά μέχρι τη Ρόδο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, όχι για να ενημερώνουμε τα παιδιά που συγγνώμη που λέω τα παιδιά, αλλά εγώ τους φοιτητές και τους υποψήφιους... Αντιλαμβάνομαι. Με αγάπη το λέτε, κυρία Κατσαΐτη. Με αγάπη και φροντίδα. Με συγχωρείτε, έτσι, δεν το κάνω. Ναι. Το πιο σημαντικό είναι να ενημερώνουμε λοιπόν τους υποψήφιους για όλες τις δυνατότητες, γιατί να το συνδέσω με αυτό που είπατε πριν, το πιο σημαντικό είναι τα παιδιά να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα. Όχι να σπουδάζουν οικονομικά για να κάνουν εμένα χαρούμενοι, ή τη μαμά μας ή τον μπαμπά μας ή οποιονδήποτε άλλο. Γιατί με αυτό που θα σπουδάσουμε είναι πάρα πολύ πιθανό ότι θα πορευτούμε στη ζωή και καλό είναι να σπουδάσουμε και να πορευτούμε στη ζωή με κάτι που αγαπάμε. Για να είμαστε καλοί και σε αυτό που κάνουμε, κυρία Κατσαΐτη. Ναι. Για να είμαστε καλοί. Διαφορετικά δεν θα είμαστε ούτε καλοί, ούτε παραγωγικοί και ούτε ευχαριστημένοι με τις επιλογές που κάνουμε στη ζωή μας, έτσι. Ευτυχισμένοι στο τέλος, ξέρετε. Δεν θα είμαστε ευτυχισμένοι. Δηλαδή, αν εγώ έκανα κάτι το οποίο δεν το αγαπάω, δεν θα αγαπούσα ούτε το πανεπιστήμιο, δεν θα αγαπούσα ούτε τα παιδιά. Μπορείτε να καταλάβετε πόσο καλή θα ήμουν στη δουλειά μου. Γι' αυτό και μίλησα για τον επαγγελματικό προσανατολισμό, γιατί πραγματικά είναι μεγάλος γολγοθάς για κάποιον να ξυπνάει το πρωί και να λέει πώς θα πάω τώρα στη δουλειά μου, πώς θα κάτσω εκεί, πώς θα προσφέρω. Ας μην υπάρχει αυτό το Ήθελα λοιπόν να πω και κάτι ακόμα, κυρία Πρόεδρε, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η Άμφισσα είναι μια περιοχή που πραγματικά ενδείκνυται για φοιτητές, ενδείκνυται για σπουδαστές, έχει απεριόριστες ομορφιές, απεριόριστες υπηρεσίες, δομές, γιατί ξέρετε, σε μία επιλογή όλα μετρούνται. Θα σας πω το πιο σημαντικό από όλα. Δυστυχώς, όλοι βλέπουμε τι γίνεται γύρω μας. Και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Δυστυχώς. Πρόκειται για ένα περιβάλλον ασφαλές, φιλικό. Μιλάμε για μια κοινωνία η οποία αγκαλιάζει τους φοιτητές. Μιλάμε για ένα τόπο που τα παιδιά όσα θέλουν και όσα ενδεχομένως έχουν ανάγκη εργάζονται και όλοι ξέρουν, τα παιδιά που περνάνε στον δρόμο, ότι είναι φοιτητές του πανεπιστημίου. Δεν έχουμε ζητήματα με την ασφάλεια, δεν έχουμε ζητήματα με bullying. Μιλάμε για κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τι να σας πω, νομίζω ότι είναι στην πρώτη τριάδα από θέμα σημαντικότητας όταν επιλέγουμε πού θα πάει το παιδί μας να σπουδάσει σήμερα. Θέλω να πω επίσης ότι η Άμφισσα βρίσκεται στο κέντρο της Ελλάδας, στην καρδιά της Ελλάδας, ακριβώς κάτω από τους Δελφούς. Και επίσης ότι πρόκειται για ένα τόπο στον οποίο κανείς μπορεί να σπουδάσει πολύ οικονομικά. Πολύ οικονομικά. Είναι πολύ σημαντικός παράγοντας και αυτός, μαζί με την ασφάλεια που είπατε, γιατί ο γονιός θέλει να νιώθει ήσυχος.
Πού εμπιστεύεται το παιδί του, πού το αφήνει το παιδί του. Λοιπόν, κυρία Κατσαΐτη, έχω την αίσθηση ότι είναι μια καλή ευκαιρία για όσους σκέφτονται να σπουδάσουν σε αυτή την κατεύθυνση των οικονομικών, με όλη αυτή την γκάμα που ανοίγεται μπροστά σε πρόκληση και πρόσκληση, γιατί η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πολλές επιλογές στα οικονομικά πεδία, κακά τα ψέματα. Είναι ένα άκρος επίκαιρο επάγγελμα αυτό. Διαχρονικά θα έλεγα με έναν τρόπο, οξύμορο λίγο το σχήμα του λόγου, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, εσείς όμως τα καταφέρατε στο τμήμα. Ξέρω ότι κάνετε πάρα πολύ καλή δουλειά μαζί με τους υπόλοιπους συναδέλφους σας. Αλλήμον, δεν τους βγάζω απ' έξω. Και νομίζω ότι και με την αγάπη που περιβάλλετε τα παιδιά, είναι μια καλή επιλογή. Αυτό έχω να πω εγώ. Είναι μια καλή επιλογή και θέλω να σας πω ότι οι σχέσεις που έχουμε με τα παιδιά μας είναι εξαιρετικές. Τα γνωρίζουμε ένα-ένα με το όνομά τους, ξέρουμε από πού είναι, μας ξέρουν. Και αυτό δημιουργεί μια πολύ διαφορετική ατμόσφαιρα από αυτή που ενδεχομένως βλέπει κανένας, δικαιολογημένα φυσικά, στις μεγαλύτερες πόλεις. Έτσι ακριβώς. Επίπεδο σπουδών, εγώ θα το πω, έτσι, ότι η ποιότητα των σπουδών είναι εξαιρετική. Ναι, θα ήθελα πάνω σε αυτό να ενημερώσω ότι το τμήμα πρόσφατα πέρασε και τη διαδικασία της αξιολόγησης για την πιστοποίηση από την Εθνική Αρχή Ανώτατης Εκπαίδευσης και τα έχουμε πάει πάρα πολύ καλά. Αυτό αναφορικά ενδεχομένως με ανησυχία των γονέων για την ποιότητα των σπουδών κτλ. Όλες οι πληροφορίες που αφορούν το πρόγραμμα σπουδών καθώς και τη λειτουργία του τμήματος μπορεί να τις βρει κανείς στην ιστοσελίδα του τμήματος, καθώς και στο κανάλι μας στο YouTube μπορεί να το βρει κανένας απλώς με τον τίτλο του τμήματος «Τμήμα Περιφερειακής και Οικονομικής Ανάπτυξης», καθώς και στα social. Λοιπόν, κυρία Πρόεδρε, κυρία Καθηγήτρια, πραγματικά σας ευχαριστώ θερμότατα για την επικοινωνία που είχαμε απόψε. Καλή επιτυχία. Τα παιδιά με προσοχή έχουν χρόνο να σκεφτούν για το μηχανογραφικό τους. Ας προσέξουν τις παγίδες, ας μάθουν, ας ενημερωθούν και μετά ας κάνουν και τα υπόλοιπα βήματα. Σας ευχαριστώ θερμά. Όλα τα παιδιά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστώ.